city feels that linger. I love a man making hand. Every breath you blew, I was running to and head. Oh, tonight, are you trying to fall in love again? Λοιπόν, έως το 1997 τους Tindersticks δεν τους ήξερα ακόμη. Ξέρεις πώς έγινε και τους γνώρισα? Πού να το ξέρεις, θα μου πεις. Λοιπόν, τους γνώρισα αρχικά όταν διάβασα την κριτική του Curtains στο περιοδικό Ήχος και Hi-Fi. Κριτική που είχε κάνει ο φίλος μου ο Κανίλος ο Τερζής, ο οποίος το πρώτο πράγμα που είχε γράψει σχετικά με αυτό το δίσκο ήταν ότι το Curtains είναι καλύτερο από σεξ. Οπότε και εγώ λέω, ποια μουσική, ποιος δίσκος μπορεί να είναι καλύτερο από σεξ? Οπότε, χωρίς καν να ακούσω κανένα τραγούδι από το Curtains, και πού να το ακούσω κιόλας, γιατί τότε ούτε ίντερνετ είχαμε, ούτε YouTube υπήρχε, ούτε Spotify υπήρχε, ούτε Bandcamp, ούτε τίποτα. Και μάλιστα θυμάμαι ότι το είχα αγοράσει και από το δισκοπωλείο που διατηρούσε ο ίδιος ο Κανέλος, μαζί με τον αδερφό του τον Γιώργο, από το Minstrel, ένα δισκοπωλείο που ήταν στη Λεωφόρο Δημοκρατίας στα Μελίσια. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι στο Curtains άκουσα ένα είδος ροκ μουσικής που όμοιό του μέχρι τότε δεν είχα ακούσει ποτέ ξανά. Είναι ένας δίσκος που ροκάρει μόνος του σαν εκρεμές μέσα στο χώρο και το χρόνο του rock and roll. Οι Tindersticks μέσα σε αυτό αφηγούνται ιστορίες που μπορεί με αντίστοιχες ιστορίες να τις αφηγείται και ο ένας Leonard Cohen ή ένας Bob Dylan μέσα από τα τραγούδια του. Οι ενορχιστρώσεις με τα πνευστά και με τα έγχορδα μπορεί να σε παραπέμπουν σε κινηματογραφικές μουσικές επενδύσεις τύπου Ennio Morricone και να σε παραπέμπουν επίσης και σε μουσικές τύπου Walker Brothers και Scott Walker ή Divine Comedy. Η φωνή του αρχηγού του Stewart, αυτή η μπάσα, η βαριά, η αισθησιακή φωνή, είναι από τις λίγες φωνές κάποιου pop rock τραγουδιστή που με έχουν αγγίξει τόσο πολύ, οπότε το συνολικό αποτέλεσμα που προκύπτει είναι απίστευτα μοναδικό, αυθεντικό, μια αισθητική που μόνο οι Tindersticks μου έχουν δώσει και που γι' αυτό και τους θεωρώ στο πιο αγαπημένο μου συγκρότημα ever. Κατά τα άλλα, στο Curtains έχουμε συναίσθημα που ξεχυλίζει, έχουμε απίστευτο πάθος και ερωτισμό, ευαισθησία, σαγηνευτικές μελωδίες που άλλοτε είναι κατανυκτικές και άλλοτε σε κάνουν να θέλεις να λυκνιστείς στους σκοπούς τους, και όλα αυτά λουσμένα με μπόλικο αλκοόλ. Όλα όσα χρειάζονται δηλαδή για να χαρακτηρίσεις ένα δίσκο πραγματικό αριστούργημα. Ίσως το πιο γνωστό κομμάτι του άλμπουμ να είναι το Bath Time, που είχε κυκλοφορήσει και ως singles και ως κράχτης του δίσκου, όμως υπάρχουν μέσα στο Curtains ένα σωρό άλλα τραγούδια που είναι πραγματικά εξαιρετικά, όπως τα Another Night In, Rented Rooms, το Let's Pretend, Buried Bones, Tonight, Are You Trying to Fall in Love Again, η μπαλάντα των Tindersticks, το Ballad of Tindersticks, δηλαδή αυτό το εξαιρετικό αφηγηματικό τραγούδι, είναι από τα καλύτερα αφηγηματικά τους τραγούδια, αλλά γενικά είναι και ένα άλμπουμ που έχει ελάχιστες αδύναμες στιγμές. Μέσω του Curtains λοιπόν, εκεί γύρω στα 1997 γνώρισα τους Tindersticks, μέσω του Curtains τους λάτρεψα, και όταν μεγάλωσα και λιγάκι και το ξαναέριξα στο βινίλιο και άρχισα να ξαναγοράζω βινίλια, πήρα και την εκπληκτική αυτή Super Deluxe έκδοση της εταιρείας Music on Vinyl, που έχει μέσα και κάμποσα outtakes όπως το ορχιστρικό Paco's Theme, τα αρκετά ενδιαφέροντα Shadow, Mana Low, το εξαιρετικό ντουέτο με την Ιζαμπέλα Ροσελίνη, το A Marriage Made in Heaven, το εκπληκτικό For Those, το οποίο το παίζουν πάρα πολύ στις συναυλίες τους, και το πολύ συμπαθητικό Make Believe. Τώρα, αν με ρωτάς αν συμφωνώ με το φίλο μου τον Κανέλο ότι το Curtains είναι καλύτερο από σεξ, αυτό που έχω να πω είναι ότι Now, make it into a big thing. Curtains.